Θα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Μπράβο. Ένας υποψήφιος μένει για να ολοκληρωθεί το διαγωνιστικό μας μέρος. Είναι από την ομάδα του Νίκου Μουρατίδη. Υποδεχτείτε τον Γρηγόρη! Σε βρήκα πολύ γοητευτικό, πολύ μέσα στο κομμάτι, πολύ σωστές εκφράσεις. Πάρα πολύ καλός, είχες δύναμη, ήσουν εδώ, βγαίνεις στο πλατό. Πάρα πολύ καλά ο Γρηγόρης, δεν νομίζεις? Δεν είναι και εύκολο να το πει ο Ρουβάς και να το πει ο Γρηγόρης. Κατάφερε και να είναι και γοητευτικός και να το πει το κομμάτι χωρίς να επηρεαστεί καθόλου από την εκτέλεση του Σάκη. Πιστεύω ότι το πρώτο μου live ήταν πάρα πολύ καλό. Το τραγούδι αυτής της εβδομάδας Είναι rock, είναι αγαπημένο, είναι πάρα πολύ δυναμικό, πάρα πολύ ενέργεια, πάρα πολύς ρυθμός, μεγάλη ένταση. Πιστεύω ότι μου πάει και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τα χρόνια κολλημένος εδώ με πογιά σε ένα τοίχο θα φωνάζω μπορώ, τα κρατώ σαν ανάσα κλειδωμένη βαθιά, μια ζωή που κοιμάται και βαρέθηκα πια. Μαζί με το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου, μη φεύγει η ζωή μου, κρυφή μου πληγή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου, μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φίλι της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πήδω στο κενό μου, μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Για να δούμε πόσο ταξίδεψε η κριτική μας επιτροπή. Τι κάνεις, Γρηγόρη? Μπράβο. Γιώργο Θεοφάνους. Προσπαθούσα τόση ώρα που σε άκουγα να ξεκολλήσω λίγο, γιατί στο διάλεξε το εγώ του, το εγώ του. Όλο αυτό το πράγμα το ταξιδεύουμε στο εγώ του. Αλλά σε αυτού του είδους τα τραγούδια δεν πάμε για τη φωνή. Δεν πάμε δηλαδή για τη σωστή τονικότητα. Ναι, δεν ήσουν και πολύ σωστός. Το ακούμε όλοι μας. Αλλά ήσουν εδώ. Ήσουν εδώ, Γρηγόρη. Με την ψυχή σου, με τα μάτια σου, με την τρέλα σου. Εμένα μου άρεσε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κατερίνα. Λοιπόν, για να είμαι ειλικρινής, όταν είδα το Judges House του Νίκου δεν κατάλαβα γιατί σε επέλεξε. Θεώρησα ότι είσαι ένας άνθρωπος που έχουμε δει πάρα πολλές φορές μέσα στα χρόνια. Σήμερα νομίζω ότι κατάλαβα. Σήμερα είδα αυτόν τον άνθρωπο που τις άλλες στιγμές δείχνει πολύ καθαρό το πρόσωπό του και πολύ ουδέτερο. Όπως είπε και ο Λεβέντης νωρίτερα, γυάλισε το μάτι σου εκείνη την ώρα. Άρα, τώρα κατάλαβα γιατί. Τώρα κατάλαβες γιατί το λέω. Όχι, καλά, άστα, δεν καταλαβαίνω ποτέ τι λες εσύ. Γιώργο, για πες μας. Κοίτα, η αλήθεια είναι όταν άρχισε ο Γρηγόρης να τραγουδάει αυτό το κομμάτι σήμερα, ήμουν έτοιμος να πω ότι είναι λάθος επιλογή. Γιατί λέω αυτό δεν του ταιριάζει. Είναι άλλη σκηνή για τον Γρηγόρη. Και όσο τον έβλεπα, όσο έλεγα όχι, είναι καλός. Είναι καλός. Τελικά το υποστηρίζει και όλα αυτά που έλεγε και ο Γιώργος, συμφωνώ. Και αυτό. Ήταν πολύ καλό σήμερα. Μπράβο σου. Και μπράβο για το ρίσκο που πήρατε, Νίκο. Ήταν ρίσκο και μπράβο σας, θα σας βγει. Πολύ καλό. Δεν ήταν ρίσκο, Γιώργο μου, γιατί ο Γρηγόρης είναι πάρα πολύ καλός τραγουδιστής και μπορεί να πει αυτά και να υποστηρίξει τα κομμάτια.
Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος γιατί είναι καλύτερος και από τις πρόβες. Δηλαδή έκανε και πράγματα τα οποία ήταν παραπάνω από αυτά που είχαμε πει για τις πρόβες. Του βγάζω το καπέλο. Ευχαριστώ πολύ. Σημειώστε τον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας. Σημειώστε το σωστά. Για να ψηφίσετε θετικά και να τραγουδήσει ο Γρηγόρης και την επόμενη εβδομάδα εδώ στο X Factor. Καλή επιτυχία, Γρηγόρη. Να είσαι καλά, φίλε. Αυτό ήταν. 15 υποψήφοι έδωσαν το καλύτερο τους σε αυτό και τραγούδησαν για εσάς το δεύτερο live show του X Factor. Πάμε λοιπόν να φρεσκάρουμε τη μνήμη μας και να δούμε πώς τραγούδησαν απόψε τα παιδιά. Οι γραμμές θα παραμείνουν για λίγο ακόμα ανοιχτές. Πάμε να δούμε. You're gonna be the one that saves me. And after all, you're mine. Don't tell me it's not worth trying for. You can tell me it's not worth dying for. You know it's true. Mamma mia. Does it show again, my, just how much I missed you? Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why? And I'll bleed right before the Lord. Then all the words are gonna bleed for me, then I will think no more. Στρέψω στον εαυτό μου. It's such a wonderful life. Won't you carry me faithfully over the sea? I'll open the sky to kiss you goodbye. Έχω να κάνω ακόμα πολλά. Φεύγω για μένα γιατί θέλω αυτό. Θέλω ζωής, φοιτητής μιας στιγμής, στην αλήθεια μου εγώ ταξιδεύω το εγώ μου, πίσω στο κενό μου, μη φεύγει η ζωή μου, κρυφή μου πληγή, ταξιδεύω το εγώ μου. Οι γραμμές μας θα είναι για πολύ λίγο ακόμα ανοιχτές, συνεχίστε να ψηφίζετε. Λοιπόν, η πρώτη μας καλεσμένη για απόψε είναι η απόδειξη ότι το X Factor μπορεί να αλλάξει τη ζωή των παιδιών που συμμετέχουν. Υποδεχτείτε
Τις 48 ώρες! Σαράντα... 48 ώρες, κυρίες και κύριοι. Βαγγέλη, ωραία να καλώς τα παιδιά. Τι κάνουμε, Βαγγέλη? Συγχαρητήρια. Καλώς τους. Σαν να μην πέρασε μια μέρα, έτσι. Μόνο που αυτή τη φορά δεν διαγωνίζεστε. Είναι το 16ο μας live. Το 16ο. Απλά τώρα δεν έχουμε άγχος γιατί ξέρουμε ότι η Επιτροπή θα μας στείλει σπίτι μας. Συγχαρητήρια, παιδιά. Συγχαρητήρια για την πορεία σας. Όπως είπα και πριν, είστε απόδειξη για αυτό το show, για το πόσο πολύ δουλεύει αυτό το show. Πόσο σημαντικό είναι για τις καριέρες των παιδιών. Θέλω να μου πείτε για... Αυτό ήταν το Ignorant που ακούσαμε. Ignorant with Guns, ναι. Μάλιστα. Και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη χορευτική ομάδα Dead Prez. Για το απίστευτο χορευτικό που έχουν ετοιμάσει. Dead Prez. Και Σάκη, να σου πω, αφού είπες τους Dead Prez, ότι πριν λίγο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα τα παιδιά ήταν δεύτεροι, τα παιδιά που τους γνωρίσαμε το Ελλάδικο Ταλέντο, και σε λίγες μέρες στη Γαλλία θα πάνε για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Breakdance τα δικά μας παιδιά. Καταπληκτικά. Μπράβο Η τους. Dead Prez. Dead Prez. Συγχαρητήρια. Πείτε μου όμως λίγο για τη δουλειά σας. Το πρώτο άλμπουμ βγήκε με τίτλο 48 ώρες και έχετε γράψει και το τραγούδι της καινούριας σειράς του Αντένα, το See You Around. Ναι, έχουμε γράψει... Μας έγινε αυτή η μεγάλη τιμή από τον Αντένα και το τραγούδι της σειράς See You Around που είναι στο Web TV, το οποίο Web TV είναι μια καινοτομία του Αντένα, να το πούμε αυτό. Μας έκανε την τιμή να το αναθέσει σε εμάς να το γράψουμε και είμαστε πολύ πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Πώς λέγεται το Συγχαρητήρια. Το άλμπουμ είναι όλο αγγλόφωνο εκτός από ένα τραγούδι. Έχει ένα τραγούδι ελληνικό, ναι. Έτσι.
Το οποίο, πώς λέγεται? Γίνε. Γίνε. Παιδιά, να πω συγχαρητήρια. Μας κάνετε όλους περήφανους. Να πούμε ότι το άλμπουμ είναι παραγωγή του Κώστα Καλημέρη. Πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, ναι. Αργήσατε, αλλά το κομμάτι που ακούσαμε ήταν καταπληκτικό.